Κάθομαι και κοιτάζω από το παράθυρο τα όμορφα δέντρα που σκιάζουν εκεί κάτω στο δρόμο. Τι κέφι έχω να τρέξω εκεί κάτω και τι σλήψη και θυμός με πιάνει που πρέπει να πάω να κλειστώ μέσα στην τάξη. Κάνω όμως κουράγιο σαν βλέπω τη μάνα μου που με κοιτάει στο πρόσωπο την ώρα που βγαίνω από το σχολείο για να δει μήπως είμαι χλωμός. Και κάθε τόσο με ρωτάει «Πώς νιώθεις?» και κάθε πρωί καθώς με ξυπνάει «Κουράγιο Ερίκο μου, δε μένουν παραλίγες μέρες. Ύστερα θα είσαι ελεύθερος να ξεκουραστείς και να τρέξεις τους δρόμους». Έχει δίκιο η μητέρα μου όταν τέτοιες ώρες μου θυμίζει τα παιδιά που δουλεύουν στα χωράφια κάτω από τον καυτερό ήλιο ή εκείνα που δουλεύουν στα εργοστάσια ακίνητα για ώρες. Και όλα αυτά ξυπνούν πιο νωρίς από εμάς και δεν περιμένουν διακοπές. Κουράγιο λοιπόν. Και στο σημείο αυτό ο Ντερός είναι πάλι ο καλύτερος από όλους μας. Ούτε ζέστη νιώθει, ούτε νύστα, πάντα ζωηρός, χαροπός, με τις ξανθιές μπούκλες του, όπως και το χειμώνα, μελετάει χωρίς κόπο και όλοι γύρω του νιώθουν ζωντάνια, λες και ανανεώνεται η ατμόσφαιρα με τη φωνή του. Και δυο άλλα παιδιά είναι επίσης πάντα ξύπνια και προσεκτικά. Ο Στάρντι που σφίγγει τη μούρη του για να μην αποκοιμηθεί και όσο πιο κουρασμένος είναι και κάνει ζέστη, τόσο πιο πολύ σφίγγει τα δόντια και ανοίγει τα μάτια, λες και θα καταπιεί το δάσκαλο. Και ο Γκαρόφι όλο το μυαλό του το έχει να φτιάχνει χάρτινες βεντάλιες με σχεδιάκια για να τις πουλάει στα άλλα παιδιά. Ο πιο καλός όμως είναι ο Κορέτη. Ο καημένος ο Κορέτη που ξυπνάει κάθε πρωί στις 5 για να βοηθήσει τον πατέρα του να κουβαλήσει ξύλα. Στις 11 στο σχολείο δεν μπορεί πια να κρατήσει τα μάτια του ανοιχτά και το κεφάλι του γέρνει στο στήθος. Το ανασηκώνει αμέσως όμως, ζητάει την άδεια να βγει λίγο έξω να πλύνει το πρόσωπό του, λέει στους πλαϊνούς του να τον τζιμπάνε και να τον σκουντάνε. Σήμερα το πρωί όμως έπεσε σε ένα βαθύ ύπνο. Ο δάσκαλος του φώναξε δυνατά. «Κορέτη!» Αυτός δεν πήρε χαμπάρι. Ο δάσκαλος θύμωσε. «Κορέτη!» Τότε ο μικρός του καρβουνιάρη που μένει πλάι στο σπίτι του Κορέτη σηκώθηκε και είπε «Δούλευε από τις 5 μέχρι τις 7 το πρωί». Ο δάσκαλος τον άφησε να κοιμηθεί και συνέχισε το μάθημα για μισή ώρα ακόμα. Ύστερα πλησίασε στο θρανίο του Κορέτη και σιγά σιγά φυσώντας τον στο πρόσωπο τον ξύπνησε. Αυτός βλέποντας μπροστά του το δάσκαλο τρόμαξε. Ο δάσκαλος όμως πήρε το κεφάλι του στα χέρια του και φιλώντας τον στα μαλλιά είπε «Δεν θα σε μαλώσω παιδί μου, αυτός δεν είναι ύπνος της τεμπελιάς, είναι ο ύπνος του μόχθου».